Το Mea Culpa του Κωνσταντίνου Ρόδη είναι ένα θεατρικό κείμενο που βασίζεται σε πραγματική ιστορία. Προσεγγίζει και παρουσιάζει με αφοπλιστική ειλικρίνεια τον καθημερινό αγώνα μιας οικογένειας να στηρίξει ένα μέλος της που γεννήθηκε με νοητική υστέρηση. Οι ήρωες αντιμετωπίζουν τον κοινωνικό αποκλεισμό, εξαντλούνται ψυχικά και σωματικά αναζητώντας τη σωστή επιλογή. Τραυματίζονται και τραυματίζουν, όπως χιλιάδες άνθρωποι ανά τον κόσμο. Το Mea Culpa ανοίγει ένα παράθυρο για να ακουστούν οι κραυγές. Κυκλοφορεί σε διπλή έκδοση έντυπου και δραματοποιημένου ηχητικού βιβλίου σε CD από τις εκδόσεις Άπαρσης και τις ηχητικές εκδόσεις Studio Amid. Μπορείτε επίσης να ακούσετε αποσπάσματα ηχογραφημένες τις πληροφορίες και να κατεβάσετε στον υπολογιστή σας το ψηφιακό ηχητικό βιβλίο από την ιστοσελίδα www.studioamid.gr.